Γεια σας, εγώ είμαι ο Λάζαρος. Εγώ είμαι ο Γιάννης. Και σήμερα ξεκινήσαμε ένα κανάλι και ξεκινήσαμε να παίζουμε με το Happy Wheels. Κάποια εύκολα παιχνίδια και ωραία. Και έπειτα θα βάλουμε Minecraft, LOL. Έπειτα στο description θα γράψουμε διάφορα πράγματα. Γίνετε συνδρομητές, κάντε like. Όσες πιο πολλές συνδρομητές έχουμε να ξέρετε. Και views. Θα σας στέλνουμε δώρα. Θα προσπαθήσουμε δηλαδή να σας στέλνουμε διάφορα δωράκια. Τώρα ξεκινάμε και παίζουμε. Θα υποδεικνύουμε τους ρόλους. Εγώ θα κάνω τον μπαμπά και ο Γιάννης από εδώ το μικρούλι. Έλα γε μου, πάμε μια βόλτα. Βοήθεια! Έλα γε μου. Δεν θέλω να πάω να κάνω παρκούρ. Έλα γε μου, μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι γε μου. Μη φοβάσαι. Τώρα θα χορέψουμε break dance. Break dance, break dance. Όχι, παπά. Καλό παράδεισο να έχουμε. Πάμε, παίζει και ένα ο Γιάννης. Γιάννη, παρακαλώ, διάλεξε. Έτσι. Εγώ σου πράγμα. Θα πάω ένα στη τύχη. Πάτω. Λοιπόν. Και τι λέγαμε Γιάννη? Τι λέγαμε? Εγώ ποιο παίζουμε? Λοιπόν. Όχι. Πάμε σε αυτό. Το παππούλι. Όχι. Πάρε τον ποδηλάτη. Τον Πάρε πλούσιο. τον ποδηλάτη. Τον ποδηλάτη. Νάτας. Τον ποδηλάτη. Να υποδεικνύω το παιδάκι. Όχι. Τώρα θέλω. Παπά μου, θέλω σάντουιτς. Τι. Δεν έχω λεφτά τώρα. Θέλω σάντουιτς. Σε παρακαλώ παπά, με φοβίζει η μάνα μου. Ω, μαλάκα. Μας γάμισε η μάνα σου. Άμα ξαναδώ. Τι λες ρε κολόβεδο. Σε βάλω τιμωρία σήμερα. Παπά μου, μη σκοτώσεις, σε παρακαλώ. Όχι, δεν έμαξες τώρα. Παπά μου. Παιδί μου. Έτσι Βοήθεια. είχε Παιδί μου. σκατόχερε. I believe I can fly. Hard. Εδώ όπως βλέπετε. Όχι. Όχι. Πίσω πάμε. Άιε. Όπως βλέπετε. Είναι πολύ. Θα υποδεικνύω και τους δύο ρόλους τώρα. Παπά μου. Έλα γε μου. Θέλω σάντουιτς. Δεν έχω τώρα πάλι. Μα θέλω τώρα σάντουιτς. Και παίζουμε και το τελευταίο για σήμερα. Πάμε σε Το BMX Park. online. Όχι. Για τέτοιο. Για παίκτες που έφτιαξαν παίκτες από εδώ. Εδώ. Ναι. Δεν γίνεται γιατί. Τέλος πάντων. Δεν Πάμε ένα πειράζει, θα πρώτο. πάμε ένα trap track. Trap track. Νάτος. Ο businessman της εποχής. Πάμε. Food stuff. Είδα. Πάμε κάτω. Όπα, πρόσεχε. Ω. Μπράβο. Επιδείξεις. Μπράβο ρε. Νέβα. Έτσι. Όχι. Έλα Νέβα, μπράβο. Πάμε να ανεβαίνουμε ξανά. Ήθελα να πάω στη δουλειά, αλλά δεν ξέρω γιατί δεν Πού φύγε το καπέλο. Μου φύγει το καπέλο και τώρα μου φαίνεται τα βρώμικα τα μαλλιά. Όχι. Απλώς μου φύγει το παπούτσι τώρα. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Τώρα θα ανεβάσουμε πάρα πολύ σύντομα ένα ακόμη βίντεο. Σας χαιρετάμε. Μην ξεχάσετε να βάλετε like και να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Αλόχα.